Το κλειδί γύρισε στην κλειδαριά στις 11:47 το βράδυ. Μπήκα μέσα, ταρατατούγα στη βροχή από το σακάκι μου. Ο φίλος μου Μάρκος ήταν πολύ κοντά πίσω μου. Το διαμέρισμα ήταν πιο σκοτεινό από το συνηθισμένο. Είχα ξεχάσει να αφήσω το φως του διαδρόμου ανοιχτό. «Κάνε τον εαυτό σου άνετα», είπα, κάνοντας κλικ στον διακόπτη τοίχου. «Τίποτα. Αυτό είναι περίεργο». Ο Μάρκος έβαλε κάτω τη τσάντα του. Η αιχμηρή του σιαγώνα έπιασε το αμυδρό φως που έφτανε από τα παράθυρα της πόλης. Ακόμα και βρεγμένος από τη βροχή, φαινόταν χωρίς προσπάθεια. Σκούρα μάτια που φαίνονταν ότι δεν έχανε τίποτα, εκείνη η αυτοπεποίθηση που τον ξεχώριζε πάντα. «Πιθανώς απλώς ένας διακόπτης», είπε, αλλά κάτι στον τόνο του υποδήλωνε ότι δεν το πίστευε. Κινήθηκα προς την κουζίνα όταν το παρατήρησα. Η πίσω πόρτα ήταν ελαφρώς ανοιχτή. Το στομάχι μου έπεσε. «Μάρκε!» Η φωνή μου ήρθε μόνο ως ψίθυρος. Ήταν ήδη δίπλα μου. Το χέρι του έφτασε ενστικτωδώς στο χέρι μου. «Μείνε πίσω μου!» Η αυτοπεποίθηση ήταν εξαφανισμένη. Αυτή ήταν μια πλευρά του που σπάνια είχα δει. Συγκεντρωμένη, προστατευτική, επικίνδυνη, με έναν τρόπο που έκανε το παλμό μου να επιταχυνθεί. Κινηθήκαμε προσεκτικά στο διαμέρισμα. Κάθε σκιά φαινόταν να αναπνέει. Το μυαλό μου έτρεξε μέσα από πιθανότητες, καμία από αυτές καλή. Πόσο καιρό ήταν ανοιχτή εκείνη η πόρτα. Τι γίνεται αν κάποιος ήταν ακόμα μέσα. Ο Μάρκος έλεγχε κάθε δωμάτιο μεθοδικά, ενώ στεκόμουν στο διάδρομο. Η καρδιά μου χτυπούσε δυνατά ενάντια στα πλευρά μου. Όταν βγήκε από το κύριο υπνοδωμάτιο, κάτι άλλαξε στην έκφρασή του. «Το παράθυρό σου», είπε ήσυχα, «είναι εξαναγκασμένο ανοιχτό». Αυτό ήταν όταν το άκουσα, ένα απαλό ήχο από δισκαθιστικό, και οι δύο μας κατάψυξαν. Ο Μάρκος βήματα προστατευτικά μπροστά μου και βρήκα τον εαυτό μου ευγνώμων για την παρουσία του, για τη σιωπηλή αυτοπεποίθηση που ακτινοβολούσε από αυτόν ακόμα και σε αυτή τη φοβερή στιγμή. Κινήθηκε προς τον ήχο και άρπαξα το χέρι του ενστικτωδώς. «Μην». Σιωπή. Τα μάτια του συνάντησαν τα δικά μου και σε εκείνο το δευτερόλεπτο είδα κάτι βαθύτερο από φιλία να αντανακλάται εκεί. Κάτι που χτιζόταν μεταξύ μας για μήνες, αλλά κανείς μας δεν είχε τολμήσει να παραδεχθεί. Το χέρι του έσφιξε το δικό μου καθησυχαστικά πριν κινηθεί μπροστά. Το καθιστικό ήταν άδειο, αλλά το παράθυρο ήταν σίγουρα παραβιασμένο. Μια σκιά κινήθηκε έξω και ο Μάρκος αμέσως πήγε στο παράθυρο, κλειδώνοντάς το και σύροντας τα κουρτινάκια. Έβγαλε το τηλέφωνό του και κάλεσε την αστυνομία, η φωνή του σταθερή, καθώς αναφέρει την απόπειρα διάρρηξης. Όταν έφτασαν οι αξιωματικοί 20 λεπτά αργότερα και διαπίστωσαν ότι τίποτα δεν είχε κλαπεί, ο εισβολέας φαινόταν ότι φοβήθηκε την άφιξή μας. Μια περίεργη ησυχία κατέβη πάνω μου. Η αδρεναλίνη εξαφανίστηκε, αφήνοντας πίσω εξάντληση και κάτι άλλο που δεν μπορούσα να ονοματίσω. Ο Μάρκος έμεινε ενώ η αστυνομία τέλειωνε την αναφορά τους. Αφού φύγαν, έκανε τσάι στη κουζίνα μου σαν να το είχε κάνει 100 φορές, κινούμενος με εκείνη την ίδια εύκολη αυτοπεποίθηση. Έβαλε το φλιτζάνι δίπλα μου στο καναπέ. «Θα έπρεπε να μείνεις απόψε», είπε απλώς. «Θα πάρω την καρέκλα. Θα έπρεπε να διαφωνήσω». Ανταυτού, βρήκα τον εαυτό μου να κάνει κεφάλι, πολύ συνειδητή του πόσο κοντά καθόταν, του πώς το ήπιο άρωμα του κολόνιου του αναμειγνύονταν ακόμα με τη βροχή. «Μάρκε», ξεκίνησα. Δεν ήμουν ασίγουρη τι ήμουν πρόκειται να πω. «Ξέρω», είπε απαλά, και κάτι στην έκφρασή του υποδήλωνε ότι περίμενε αυτό το στιγμή, περιμένοντας τις σωστές λέξεις. «Το ξέρω εδώ και λίγο καιρό». Δεν επεξήγησε περαιτέρω. Δεν χρειαζόταν. Η νύχτα είχε ξύσει την υπόκριση, αφήνοντας μόνο την αλήθεια. Σε κρίση μου είχε δείξει ακριβώς ποιος ήταν, κάποιος σταθερός, γενναίος, κάποιος που άξιζε να εμπιστεύομαι με περισσότερα από την ασφάλειά μου. Καθώς κάθισε στην καρέκλα απέναντι από το δικό μου, συνειδητοποίησα ότι ο φόβος που με είχε κατακλείσει μία ώρα νωρίτερα είχε μετατραπεί σε κάτι εντελώς διαφορετικό. Το διαμέρισμά μου δεν ένιωθε πια παραβιασμένο. Ένιωθε σαν το ασφαλέστερο μέρος στον κόσμο, αρκεί ήταν εκεί. Το βάθος της νύχτας, αλλά ο φόβος δεν εξαφανίστηκε εντελώς. Ανέβηκε με κύμα μέσα από το διαμέρισμα, ειδικά όταν άρχισα να σκεφτώ με τα λεπτομέρεια. Πώς είχε μπει, ήταν κάποιος που τον γνώριζα, θα επιστρέψει. «Δεν μπορώ να σταματήσω να σκέφτομαι», είπα ήσυχα 2 ώρες αργότερα. Ο Μάρκος δεν είχε ξέχασει καν τον ύπνό του. Κάθισε στην καρέκλα, ακόμα πλήρως ξύπνιος, τα μάτια του στο παράθυρο. «Ξέρω», είπε. «Θα παραμείνω ξύπνιος. Είμαι εδώ». Η απλότητα της δήλωσής του με συγκίνησε. Δεν ήταν χαριτωμένος ή δραματικός.
Ήταν απλώς όπως θα ήθελα, υπάρχοντας. Κάθισε δίπλα μου και αυτή τη φορά δεν πίσω στην καρέκλα. Το χέρι του βρήκε το δικό μου στην σκοτεινότητα. «Ο φόβος σου είναι δικός μου», είπε ησυχά. «Δεν είσαι μόνη». Εκείνη τη νύχτα δεν κοιμήθηκα. Αλλά για πρώτη φορά δεν ένιωθα μόνη σε κάτι που φοβόμουν. Ήταν εκεί, στη σκιά δίπλα μου, σταθερή και αληθινή σαν τις καρδιές που χτυπούσαν ταυτόχρονα. Έξω, η βροχή συνέχισε να πέφτει. Μέσα, στις ήσυχες ώρες της νύχτας, κάτι νέο ξεκίνησε. Κάτι που περίμενε στα κενά μεταξύ της φιλίας όλο αυτό το διάστημα. Ο εισβολέας δεν είχε αλλάξει τίποτα και τα είχε αλλάξει όλα. Αλήθεια στη σιωπή. Καθώς ο ουρανός αρχίζει να ανοίγει με κόκκινες και ροζ αποχρώσεις, ο Μάρκος κάνει καφέ. Τα ήχη της κουζίνας, το νερό που βράζει, τα φλιτζάνια που κτυπούν, ήταν κατάλληλα. Κανονικά. Σαν να λέγαν ότι θα ήμασταν καλά. «Πέσε καλά», ρωτά, δίνοντάς μου το φλιτζάνι. Ο καφές ίσως δεν ήταν τέλειος, αλλά ήταν από αυτόν, έτσι δοκίμασε σαν σπίτι. «Όχι ακριβώς», παραδέχομαι. «Αλλά ήμουν καλά, γιατί ήσουν εδώ». Καθίσατε στο πάτωμα δίπλα μου και κάτι αλλάζει ανάμεσα μας. Είναι μικρό και ήσυχο και τόσο δυνατό που νιώθω ότι θα θρηματιστώ. «Δεν θα σ' αφήσω ποτέ», λέει και δεν μιλά για τη νύχτα. Δεν ξέρω πώς ξέρω αυτό, αλλά το ξέρω. Μιλά για όλα τα πράγματα που χρωστάω στη ζωή μου, όλα τα πράγματα που δεν ήμουν σίγουρη ότι θα μπορούσα να έχω. Η αστυνομία θα επιστρέψει αργότερα με ερωτήσεις. Ο σύμβουλος Σίδηρο θα εγκαταστήσει κάμερες. Η ζωή θα σταθεί πάλι κανονική. Αλλά κάτι μέσα μου δεν θα ξαναγίνει ποτέ κανονικό και δεν νιώθω ότι θα έπρεπε.